Αναβολή για τον ερχόμενο Νοέμβρη πήραν τελικά οι δύο συλληφθέντες μέλη της Χρυσής Αυγής για την υπόθεση των επεισοδίων ανήμερα της 25ης Μαρτίου κατά τη διάρκεια κατάθεσης στεφάνων στο Μνημείο Ηρών στο Λουτράκι. Από νωρίς, μέλη και στελέχη του κόμματος, παρουσία και του βουλευτή Κορινθίας Ευστάθιου Μπούκουρα βρισκόταν έξω από το χώρο των δικαστηρίων σε έδειξη συμπαράστασης στους συλληφθέντες. Ο βουλευτής τόνισε ότι υπήρχαν στοιχεία που αποδεικνύουν την αθωότητα των κατηγορουμένων και είχε ζητηθεί να διεξαχθεί κανονικά η χθεσινή δίκη. Οι δικαστές όμως έκριναν ότι η υπόθεση πρέπει να πάρει αναβολή και θα εκδικαστεί περίπου σε 7 μήνες. Είναι πασιφανές ότι σήμερα η έδρα δεν ήθελε να εκδικάσει την υπόθεση. Οι Έλληνες και εθνικιστές, οι χρυσαυγίτες, σε αντίθεση με τους αριστερούς, δεν κρύβονται πίσω από αθώες γυναίκες και πίσω από φουστάνια. Ζητήσαμε από την έδρα να εκδικάσει σήμερα την υπόθεση. Το αίτημά μας δεν έγινε αποδεκτό. Θα επανέλθουμε μέχρι να δικαιωθούμε. Αυτό έχει γίνει δημόσιο, το έχω καταθέσει δημόσια, ότι όχι μονάχα ήμουν εγώ καλεσμένος, οι προσκλήσεις ήταν δύο. Η μία ήταν ονομαστική στο πρόσωπο το δικό μου και η άλλη ήταν η πρόσκληση η οποία την καταθέσαμε και στην έδρα για όλη την Ομαρχιακή Επιτροπή της Χρυσής Αυγής στην Κορινθία. Ναι, ενώ προσκομίσαμε απάντηση φωτογραφία η οποία αποδεικνύεται η αθωότητα των συναγωνιστών μου, η έδρα δεν το έγινε δεκτό το αίτημά μας και ζητάει να δει και το βίντεο. Η αναβολή έχει αριστεί για 28 Νοεμβρίου. Η τιμιγορία δεν έχει βγει ακόμα. Η θέση της υπεράσπισης, αυτό μπορώ να σας πω εγώ σήμερα, η θέση της υπεράσπισης είναι ότι η υπόθεση ήταν όριμη να εκδικαστεί σήμερα. Σε κάθε περίπτωση είμαστε πάντα έτοιμοι να αποδείξουμε την αθωότητα των κατηγορουμένων και αυτό θα γίνει οπωσδήποτε την επόμενη φορά. Την πρόσκληση της Νομαρχιακής Επιτροπής, η οποία αποδεικνύει περίτρανα ότι συμμετείχαν επίσημα στην τελετή οι κατηγορούμενοι, και δευτερευόντως κάποιες φωτογραφίες οι οποίες έχουν εξαχθεί από το βίντεο, που αποδεικνύουν επίσης κατά την άποψη της υπεράσπισης περίτρανα την μη εμπλοκή των κατηγορουμένων σε αυτές τις κατηγορίες. Εγώ θεωρώ ότι δεν θα διαφωτίσει το βίντεο, αλλά εν πάση περιπτώσει, εφόσον είναι απόφαση του δικαστηρίου, τη σεβόμαστε.